Αυτοί που έχουν κάτι λεφτά ακόμη μπορούν και έχουν, άλλοι όχι. Α, εκείνη είναι εδώ. Α. Μάλιστα. Σόου δίνει. Μάλιστα. Φάτε ρε. Τίποτα δεν έχω. Τα παιδιά τι λένε. Τι λέει ο μικρός, ο Βασιλέας. Εξεταστική περίοδο, 2 μαθήματα έγραψε. Και έχει να δώσει πώς έπρεπε. Μάτα. Έλαντε. Έλαντε. Φοβάται και αυτό να τη φάει, πιστεύω. Μάλιστα. Τι να κάνω. Τι άλλο, δεν είναι καινούργιο. Ακόμα το παίζει, Μάλιστα. Μάλιστα. Πάει Βασιλικός. Τα σιδήρα μου το σπάσεις. Κατάλαβα. Άντε ρε, Φορτούνια Μεσούλα, αυτά πρέπει να στην πήγε. Μάλιστα. Θα καθόμασταν ακόμα μια ώρα στο... Άνετα. Εγώ καλά είπα το πρωί να συναντηθούμε κάπου έξω. Έτσι καλά είμαστε. Ναι. Πήρε το τηλέφωνο ο φίλος, θα έκανε λούμπες. Σας παρακαλώ, μην σε κρατάω.